Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Björk, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα σύνθετα διαστήματα. Στα βίντεο που έχουν προηγηθεί έχουμε ασχοληθεί λεπτομερώς με τα διαστήματα, οπότε κάποιες έννοιες που θα παρουσιαστούν σήμερα έχουν ήδη εξηγηθεί. Τα links για αυτά τα βίντεο θα τα βρείτε στην περιγραφή. Όπως είχαμε δει, τα διαστήματα διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, στα απλά και τα σύνθετα. Απλά διαστήματα είναι εκείνα που το συχνοτικό τους εύρο δεν ξεπερνά τα όρια της οκτάβας, ενώ σύνθετα διαστήματα είναι εκείνα που είναι απλά μεγαλύτερα της οκτάβας. Πολύ απλό μου φαίνεται. Σύνθετα διαστήματα είναι εκείνα που είναι μεγαλύτερα της οκτάβας. Εύκολο! Αφού η οκτάβα είναι το διάστημα ογδόης και συγκεκριμένα το ογδόης καθαρό, τότε τα σύνθετα διαστήματα θα είναι τα ενάτης, δεκάτης, εντεκάτης, δωδεκάτης, δεκατιστρίτης κτλ. Για να αναγνωρίσουμε το είδος ενός σύνθετου διαστήματος, απαλήφουμε την οκτάβα ή τις οκτάβες που μεσολαβούν μεταξύ βάσης και κορυφής. Το είδος του διαστήματος που υπολείπεται, μικρότερο ή ίσο της οκτάβας, καθορίζει και το είδος του αρχικού διαστήματος. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Έστω ένα διάστημα δεκάτης, το ντο μη ύφεση. Απαλήφοντας την οκτάβα που μεσολαβεί, υπολείπεται το διάστημα τρίτης ντο μη ύφεση. Αυτό το διάστημα τρίτης είναι τρίτης μικρό, γιατί μεταξύ βάσης και κορυφής έχουμε 1,5 τόνο ή αλλιώς 3 ημιτόνια. Επομένως, το αρχικό σύνθετο διάστημα θα είναι διάστημα δεκάτης μικρό. Για ευκολία πολύ συχνά αυτό το αποκαλούμε σύνθετο τρίτης μικρό και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο στις περιπτώσεις όπου το διάστημα είναι πάρα πολύ μεγάλο και δεν έχει πραγματικά νόημα να μετράμε το μέγεθος. Έστω τώρα το διάστημα sol do που είναι 25ης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχει νόημα να μετρήσουμε το μέγεθος 25ης. Απαλήφοντας ή αγνοώντας τις 3 οκτάβες που μεσολαβούν, απομένει ένα διάστημα τετάρτης καθαρό. Αυτό το διάστημα θα το ονομάσουμε σύνθετο τετάρτης καθαρό. Ας δούμε τώρα μερικές περιπτώσεις όπου για την αναγνώριση ενός διαστήματος θα χρειαστούμε και την απλοποίηση διαστήματος αλλά και την αναστροφή. Αν θυμάστε την τεχνική της αναστροφής για την αναγνώριση διαστήματος, την εφαρμόζουμε στα διαστήματα έκτης και εβδόμης. Πώς αναγνωρίζουμε λοιπόν ένα σύνθετο διάστημα έκτης? Έστω το σύνθετο διάστημα έκτης ρε σι ύφεση. Για να το αναγνωρίσουμε ακολουθούμε τα εξής βήματα. Βήμα 1. Απαλήφουμε όλες τις ενδιάμεσες οκτάβες και απομένει ένα απλό διάστημα έκτης. Βήμα 2. Αναστρέφουμε το διάστημα έκτης και το αναγνωρίζουμε ως τρίτης. Τώρα, σε ποια οκτάβα θα γίνει η αναγνώριση δεν έχει απολύτως καμία σημασία για το αποτέλεσμα που θα πάρουμε. Το διάστημα τρίτης που προκύπτει είναι το σι ύφεση ρε, το οποίο το αναγνωρίζουμε ως διάστημα τρίτης μεγάλο καθώς μέσα του περιλαμβάνει 2 τόνους μεταξύ βάσης και κορυφής. Οπότε το διάστημα έκτης θα είναι έκτης μικρό και το αρχικό διάστημα θα είναι σύνθετο έκτης μικρό. Ωραία, ας δούμε και ακόμα ένα παράδειγμα στον πίνακα. Έχω το διάστημα μη ρε δίεση. Όπως βλέπετε είναι διπλό το σύστημα, έχω κλειδί φα και κλειδί σολ. Το μη ρε δίεση λοιπόν, για να το αναγνωρίσουμε, είναι σύνθετο διάστημα όπως βλέπετε γιατί είναι πολύ μεγαλύτερο της οκτάβας. Απαλήφουμε πρώτα τις ενδιάμεσες οκτάβες. Η πρώτη οκτάβα είναι από αυτό το μη μέχρι αυτό το μη, είναι μία οκτάβα. Από αυτό το μη μέχρι αυτό το μη είναι μία δεύτερη οκτάβα, οπότε έχουμε μία, 2 οκτάβες και υπολείπεται το διάστημα μη ρε δίεση, το οποίο έχει μέγεθος μη φα σολ λα σι ντο ρε, που σημαίνει ότι είναι εβδόμης. Για να αναγνωρίσουμε όμως τι είδους εβδόμης είναι, θα το αναστρέψουμε και θα το αναγνωρίσουμε ως δευτέρας. Αλλάζω οκτάβα για να είναι πιο ευανάγνωστο και το μη ρε δίεση το φέρνω εδώ. Η αναστροφή του θα είναι ρε δίεση μη. Αυτό είναι δευτέρας, επειδή έχει μέσα του μόνο ένα ημιτόνιο, θα είναι δευτέρας μικρό. Άρα η αναστροφή του θα είναι εβδόμης μεγάλο. Άρα αυτό το αρχικό διάστημα θα το πούμε σύνθετο εβδόμης μεγάλο. Απλό δεν είναι? Ολοκληρώνοντας και τη σημερινή παρουσίαση, πιστεύω πως έχετε πλέον όλα τα εφόδια που χρειάζεστε, ώστε να μπορείτε να αναγνωρίσετε ένα οποιοδήποτε μουσικό διάστημα.
Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα ωραία σας σχόλια και τις ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αυτά από εμένα και την Björk, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο!